στελέχη της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, κύριε Πρόεδρε της ΕΛΜΕ, κύριε Πρόεδρε του Εμπορικού Επιμελητηρίου, μέλη της, του Συλλόγου της Ένωσης Φιλολόγων, μέλη της Οκτάβας, μέλη του Συλλόγου Ωραίων και Κηδεμόνων ΑΜΕΑ, των διαφόρων πρωτιστικών συλλόγων όπως των Πισωδεριντών, Μικρασιατών, της Αυξήνου Λέσχης, κυρίες και κύριοι προσκεκλημένοι, το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Θεσσαλών και Φίλων σας ευχαριστεί από την καρδιά του για την τιμή που μας κάνατε να βρίσκεστε σήμερα εδώ, στο καλωσόρισμα του Σουρανόη σας, για να ταξιδέψουμε όλοι μαζί, να μαγευτούμε, να μάθουμε. Ευχαριστούμε ιδιαιτέρως όλους όσους ασχολήθηκαν προκειμένου να διοργανωθεί αυτή η εκδήλωση. Ιδιαίτερα τις κυρίες Καραγιάννη Χριστίνα, την Ταλιοπούλα Αγγελική, την κυρία Πινελόπη Βασιλιάδου, που θα μιλήσουν για το βιβλίο. Τους ταλαντούχους χορευτές μας, κυρία Νούλη Πέρτα και Σωτήρη Κρούσονδουδή, που θα απολαύσουν σήμερα. Τα μέλη της παραδοσιακής χοροδίας του Οδείου Περιφερειακής Ενότητας Γλώρινας και τους συγκοντικρασιατών, τους μουσικούς που την συνοδεύουν και τον κύριο Βασίλη Δόνσιο που διευθύνει την χοροδία. Να ευχαριστήσουμε και τους δημοσιογράφους της πόλης μας, τον κύριο Γιώργο Περιβολάρη από το Νέα Φλόρινα και τον κύριο Θωμά Ευθυμίου από το Ράδιο Φλόρινα που είναι σήμερα κοντά μας και καλύπτουν την εκδήλωση. Ευχαριστούμε επίσης τις εκδόσεις Διόκτρα, το βιβλιοπωλείο Εγγονία και το φιλόξενο ξενοδοχείο Φέδων για τη συνδιοργάνωση. Σήμερα είναι μεγάλη τιμή για όλους μας που έχουμε κοντά μας τον δημιουργό της Ουρανόησας, του Μελισμόνη, της Ογκρέσας, τη ζωή που δεν έλειπε, τον κύριο Κώστα Κρομίδα. Αγαπημένοι μας Κώστα, σε ευχαριστούμε πολύ, σας καλωσορίζουμε καταρχάς στην πόλη μας, στην όμορφη Φλόρινα. Ευχαριστούμε για την γνωριμία μαζί σου συγγραφέα, που φέρνεις όλο και περισσότερους στον κόσμο του βιβλίου. Το βιβλίο που είναι τροφή για το μυαλό. Ανοίγει παράθυρα στη σκέψη, την αναζωογονή. Και το έχουμε ανάγκη στις μέρες που ζούμε στους δύσκολους καιρούς, γιατί μας δίνει δύναμη και παρηγοριά. Σου ευχόμαστε από την καρδιά μας καλή επιτυχία στην ίδια ενωδική σου πορεία στο συγγραφικό σου έργο, συγχαρητήρια για τα υπέροχα έργα σου, αλλά και για το μεγάλο συγγραφικό σου ταλέντο. Σου ευχόμαστε πάντα υγιής και δυνατός και ας καλωσορίσουμε όλοι μαζί την Ουρανόησά μας να είναι καλοτάξιδη και καλοαναγνωσμένη. Ας ταξιδέψουμε τώρα όλοι μαζί στα μαγευτικά με την Ουρανόησα, φυσικά στα μαγευτικά μονοπάτια, στις διάφορες εποχές και να ταυτιστούμε με τους διάφορους ανθρώπινους χαρακτήρες, πλημμυρισμένοι με τα πολλά συναισθήματα που το διέχουν και να βιώσουμε την αγωνία, την ένταση, τον πόνο, την οργή και τέλος, το σπουδαιότερο, την εκπλήρωση του έρωτα. Και ας ταξιδέψουμε τώρα όλοι μαζί, απολαύστε το μαγικό μας ταξίδι. Ευχαριστώ πολύ. Ο πρόεδρος του συλλόγου μας, κύριος Νίκος Οικονόμου, θα συνεχίσει την εκδήλωσή μας. Θα παρακάμψω λίγο την διαδικασία. Το ακούω πολύ συχνά στις παρουσιάσεις μου. Νιώθω όχι η τιμή, νιώθω κάτι παραπάνω σήμερα. Η τιμή είναι δικιά μου. Δεν είναι λίγο τιμή. Λένε έχουμε την τιμή να καλωσορίσουμε τον συγγραφέα. Η τιμή πάντα είναι του συγγραφέα, δεν είναι των ανθρώπων που έρχονται. Θέλω να σα ευχαριστήσω. Δεν περίμενα ποτέ ότι τόσο κόσμο θα μαζευτεί σήμερα για την παρουσίαση του βιβλίου αλλά και για τα εξαιρετικά πράγματα που έχουν ετοιμάσει οι άνθρωποι από εδώ. Δεν το γνωρίζετε, αλλά σας προστάω μια μεγάλη χάρη εδώ, την περιοχή της Φλόρινας, της Πτολεμαϊδας και της Βλάστης της Κοζάνης, διότι το πρώτο μου βιβλίο έχει η πραγματική ιστορία του πρώτου μου ιστορήματος, της ζωής που έλειπε. Είναι η πρώτη φορά που το λέω. Δεν το ξέρει, ελάχιστοι το ξέρουν αυτό. Το ξέρει ο εγγονός του ανθρώπου από τη Βλάστη,
που είναι πρωταγωνιστής της ιστορίας μου. Και θα έλεγα μέσα από τη διαδικασία είναι εξαιρετικό αυτό που σημαίνει αυτή τη στιγμή. Η ζωή που έλειπε ουσιαστικά ο πρωταγωνιστής μου κινήθηκε στην Πτολεμαΐδα και στη Φλόρινα εκείνα τα χρόνια του πολέμου. Θα σας πω περισσότερα αργότερα, παρόλο που δεν μιλάμε σήμερα για τη ζωή που έλειπε, γιατί είναι και ένα βιβλίο που δεν μπορείτε να δείτε, είχε εξαρτηθεί, δεν θα επανεκδοθεί τον Οκτώβριο. Αλλά είναι μια μεγάλη ευκαιρία να ευχαριστήσω, γιατί ξέρω ότι ίσως κάποιοι από τους προγόνους σας να έζησαν τότε και ίσως να ήταν και μάρτυρες αυτού που έγινε τότε. Έτσι μου δίνεται αυτή η ευκαιρία να σας ευχαριστήσω και θα σας πω μετά έτσι κάποια πράγματα για να μην προδώσουμε την ιστορία. Ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ. Συγγνώμη για την διακοπή και ξεκινάμε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Ευχαριστώ καταρχάς και την πρόεδρο του Συλλόγου, την κυρία Καθήκονό μου, και τον κύριο Χρωμίδα για την σύντομη εισαγωγή. Πριν προχωρήσουμε στο βασικό μέρος της απόψινής μας εκδήλωσης, θα ήθελα να πούμε λίγα λόγια για το κεντρικό πρόσωπο της εκδήλωσης αυτής, ως μια πρώτη γνωριμία, αν και νομίζω ότι μια πρώτη γνωριμία έχει ήδη γίνει. Αλλά η διαδικασία, ας το πούμε έτσι, επιβάλλει μια έτσι περαιτέρω γνωριμία. Φυσικά η κύρια γνωριμία θα γίνει μέσα από το έργο, το οποίο πιστεύω ότι όλοι μας θα διαβάσουμε. Ο Κώστας Χρωμίδας λοιπόν γεννήθηκε στα Τρίκαλα, όπου και μεγάλωσε. Είναι απόφοιτος του Εθνικού Θεάτρου, ενώ έχει παρακολουθήσει πολλά σεμινάρια υποκριτικής και χορού, μεταξύ των οποίων τα σεμινάρια του Ανδρέα Μανολικάκη πάνω στη μέθοδο διδασκαλίας του Actor Studio για 4 χρόνια. Συμμετείχε στα χωρικά τη Ζουζού Νικολούδη για 2 χρόνια, έχει παίξει σε πολλές τηλεοπτικές σειρές στο θέατρο και στο σινεμά. Την περίοδο 2010-2012 ήταν βασικός εισηγητής στις ημερίδες του Ινστιτούτου Πρόληψης, Διατροφής και Υγείας με θέμα εκπαιδεύοντας παιδιά και γονείς σε έναν υγιεινό τρόπο ζωής. Τον Μάιο του 2012 εκδόθηκε το πρώτο του βιβλίο, «Μπαμά Μεγάλο Σέμε», και τον Μάιο του 2013 το πρώτο του μυθιστόρημα, «Η Ζωή που Έλειπε», που ένα χρόνο μετά αναδείχθηκε ως ένα από τα 10 συγκινητικότερα βιβλία της χρονιάς. Τον Ιούνιο του 2014 από τις εκδόσεις Διόπτρα κυκλοφόρησε το δεύτερο του μυθιστόρημα, ο Γκρέσα, που αναδείχθηκε στα 10 καλύτερα στην κατηγορία ερωτικός χαρακτήρας. Τον Μάιο του 2015 κυκλοφόρησε το τρίτο του μυθιστόρημα με τίτλο «Μη μιλισμόνη», που επίσης αναδείχθηκε στα καλύτερα βιβλία στην κατηγορία «Ηρωίδα έμπνευση». Τον Μάιο του 2016 κυκλοφόρησε το τέταρτο του μυθιστόρημα με τίτλο «Ουρανόεσα». Το 2014 του απονεμήθηκε το βραβείο Γουίς στο Βόλο στην κατηγορία συγγραφέας, την απονομή του οποίου πραγματοποίησε η πολυδιαβασμένη συγγραφέας Αλκιόνη Παπαδάκη. Κυρίες και κύριοι, γύρω από ένα έργο τέχνης συνήθως εωρείται το ερώτημα «Τι εννοεί άραγε ο δημιουργός?». Όταν η ερώτηση αυτή απευθύνθηκε κάποτε στον Ελίτη για κάποιο έργο του, αυτός φυσικότατα απάντησε «Εννοώ ό,τι εσείς καταλάβατε». Και λιγότερο αυτό που είχα στο νου μου όταν έγραφα το ποίημα, το οποίο δεν θυμάμαι πια. Το νόημα παράγεται από την προσωπική συνάντηση του έργου με τον αναγνώστη. Αυτό ακριβώς το ερώτημα θα απευθύνω και εγώ αυτή τη στιγμή στη φίλη φιλόλογο κυρία Καραγιάννη Χριστίνα και την καλώ να μας αποτυπώσει αυτό που εκείνη έπραξε διαβάζοντας την Ουρανόεσα. Κυρία Καραγιάννη, λόγω σε εσάς. Καλησπέρα και από μένα. Κύριε Χρωμίδα, καλώς ήρθατε. Χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι σήμερα εδώ και θα μιλήσω για ένα βιβλίο που μίλησε στην ψυχή μου. Το «Μη Ουρανόεσαι». 1944, τέλος πολέμου, κάπου στη Μακεδονία. Αυτός είναι ο τίτλος του πρώτου κεφαλαίου της Ουρανόεσαι. Χρονική και τοπική αφετηρία του βιβλίου που διατρέχει τα τελευταία 50 χρόνια της ιστορίας της Ελλάδας. Στην πραγματικότητα όμως η ιστορία ξεκινά χιλιάδες χρόνια πριν, κατά την ελληνιστική εποχή, τον δεύτερο προχριστιανικό αιώνα, όταν άγνωστος γλύπτης σμήλευσε το άγαλμα της νίκης που χαρίστηκε σε Σαββαθράκη, φόρος τιμής για τους νικητές. Η ιστορία ξεκινά όταν γεννήθηκαν σε αυτόν τον τόπο μυστηριακές θρησκείες για τους μεγάλους θεούς, η αρχαία λατρεία των καπύρων, με τις μυστηριώδεις και καλά φυλαγμένες από τους αιώνες τελετές μύησης. Θρησκευτικές ιεροτελεσίες, καθαρμός, εξαρμισμός, όρο της σιωπής και τιμωρίες για τους προδότες. Η λατρεία των καπύρων επιβίωσε μέσα στους αιώνες από νοσταλγούς που επιδίωξαν την εσωτερική τους διδασκαλία, που ήταν η γέννηση του ανθρώπου. Αυτό το μυστηριώδες και μακρινό παρελθόν κληροδοτείται στο παρόν των ηρώων της Ουρανόεσσας και σε κάποιο βαθμό ορίζει τη ζωή τους, την πορεία τους, τις επιλογές, τις επιθυμίες και τα αισθήματά τους.
Είναι ο καμβάς που πάνω του συγγραφέα κοιτά τις προσωπικές τους ιστορίες. Ο Ανδρέας και η Ζωή, ο άλλος Ανδρέας και η Ρο, ο Βασίλης και οι Βάρδιδες, γίνονται μοιημένοι μέσα από τη δική τους πορεία αναζήτησης, εξαγνισμού και κάθαρσης. Στην ουρανόησε κάθε ήρωας κουβαλά την προσωπική του ιστορία, αλλά και το κομμάτι της εθνικής μας ιστορίας που το αναλογεί. Εμφύλιος, εκτελέσεις, θάνατος, φόβος, ανασφάλεια, χυδαίος εκπατρισμός της αρχαίας κληρονομιάς, μικροψυχίες και προδοσίες, δεμένα αρμονικά και εξεδιάλυτα. Το σκηνικό της ουρανόησας είναι η Σαμοθράκη, τον ανθρώπο και τον Θεό, το νησί του Φεγγαριού, η μυστηριώδης χώρα των δαιμονικών καπείων. Κυρίαρχο παντού και το υγρό στοιχείο, θάλασσα και βάθος. Ο οποίος ονομάζει Σαμοθράκη ιερή χώρα, σεπτή και αγιώτατη, όπου τελετές που προκαλούν ρίγος φόβου γίνονται για χάρη των Θεών, οι οποίες είναι απόρριτες στους κοινούς θητούς. Η προκύηση συμφέρεται απόλυτα με τον χώρο. Η Σαμοθράκη, άλλο τη σκοτεινή, άλλο τη μισοφωτισμένη και άλλο τη ολόφωνη. Το φεγγάρι αποκαλύπτει, αλλά και παραμορφώνει. Δημιουργεί σκιές, γίνεται δρόμος, αλλά και εμπόδιο. Καθοδηγεί την ψυχή και τον βηματισμό των ανθρώπων. Κεντρικό πρόσωπο της ουρανόησης είναι ο Ανδρέας. Ο Ανδρέας προσπαθεί να ισορροπήσει σε μια κοινωνία αβέβαιη και επισφαλή. Κοινωνία καχυποψίας και μίσους. Στην Ελλάδα του εμφυλίου και της μετεμφυλιακής περίοδου. Όπλο του είναι η επαγγελματική του ταυτότητα και ακεραιότητα. Ο Ανδρέας είναι αρχαιολόγος, επίμονος και ονειροπόλος κυνηγός μιας μορφής, ενός αγάλματος αλλά και μιας γυναίκας. Υπηρετεί με προσήλωση και ετοιμότητα, με σεβασμό και θάρρος, αυτό που πιστεύει. Τον στοιχιώνει η νίκη της Σαμοθράκης, το άγαλμα, αλλά και η ζωή. Μια γυναίκα που γνώρισε σε εποχές ταραγμένες και βάρβαρες. Οι ζωές των ανθρώπων διαπλέκονται με έναν τρόπο συχνά απρόσμενο, δένονται σφιχτά, με έναν δεσμό καταληκτικό και ακατάλληλο. Έτσι συνέβη με τον Ανδρέα και τη ζωή. Έτσι συνέβη και με τον άλλο Ανδρέα και την Ηρώ. Άλλα δύο πρόσωπα που ακολουθούν τη μοίρα τους ή μήπως τη δημιουργούν. Ορίζουν και ορίζονται, επιλέγουν και επιλέγονται, καθοδηγούν και καθοδηγούνται, πολιορκούν, αντισέγονται και παραδίνονται. Στη ζωή των ηρώων υπάρχουν ρογμές. Τις προκαλούν όσα δεν γνωρίζουν για το παρελθόν, για τους αγαπημένους τους, για τα κομμάτια που τους λείπουν. Αυτές οι ρογμές τους αφήνουν εκτεθειμένους και ευάλωτους, με τις συναισθηματικές ακίδες να τρυπούν το δέρμα τους. Στην ουρανόησα ο έρωτας είναι κυρίαρχος παντού. Αρχικά υποδόριος, μυστικός και αδύνατος. Έπειτα σαρωτικός. Για αυτούς που έγιναν ζευγάρια, όταν έστεικτα πρωτόγωνα αναδύθηκαν και οι άνθρωποι αφέθηκαν σε αυτά, και για αυτούς που κρύφτηκαν πίσω από τα προσχήματα. Για ένα μεγάλο κομμάτι του βιβλίου, ζητούμενο είναι η σύνθεση μιας μορφής. Υπάρχουν φράγματα και κομμάτια ανθρώπων και αγαλμάτων. Και μια αγωνιώδης διαδρομή για να ξαναγίνει ολόκληρο αυτό το αποσπασματικό. Να συγκροτήσει το ακέραιο, το τέλειο, αυτό που φτάνει στο τέλος, αλλά και αυτό που εκπληρώνει τον προορισμό, κατά τον Αριστοτέλη. Εκείνο που χωρίστηκε βία αποκτά ταυτότητα και υπόσταση μέσα από την ένωσή του με το κομμάτι που του λείπει. Για αγάλματα και για ανθρώπους. Αυτή η ένωση δίνει γαλήνη, αρμονία, ισορροπία. Το άγαλμα που αναζητά τα χαμένα του μέλη, οι άνθρωποι που ψάχνουν για τους χαμένους τους αρμούς. Στην ουρανόησα οι άνθρωποι σκάρουν, μέσα και έξω, στο παρελθόν και στο παρόν τους. Σκαλίζουν ακούραστα το χώμα και την ψυχή τους. Άλλοι ήρωες στάβουν τα μυστικά τους και άλλοι γυρεύουν να τα αποκαλύψουν. Όλοι τους όμως με την ίδια φροντίδα, την ίδια επιμέλεια, την ίδια τρυφερότητα, αλλά και την ίδια αγριότητα. Κάποιοι θέλουν να φυλάξουν, να προστατεύσουν ή να εκθέσουν και να αναδείξουν. Ακούραστες καπανείς βγάζουν αστέρια, αλλά και πτώματα. Ευτυχισμένος αυτός που κλείνει τους λογαριασμούς του πριν το τέλος, που γαλινέει την ψυχή του με όποιο τρόπο. Οι ήρωες στην ουρανόησα προσπαθούν να κλείσουν τους λογαριασμούς τους. Αυτούς που άνοιξαν οι ίδιοι και αυτούς που ερήμοι τους κληροδοτήθηκαν από ένα παρελθόν που δεν ορίστηκε από αυτούς. Και αυτό που κατέκτησε κάθε ήρωας δεν του χαρίστηκε, του πλήρωσε. Το αξιώθηκε επειδή θυσίασε την ασφάλειά του, την ευκολία του,
τη βολή μια ζωή τυπική, περιχαρακωμένη μέσα στην κοινωνική ευπρέπεια και του συμβιβασμού. Επειδή αφέθηκε στο πένθος που δεν εκφράστηκε, αλλά αντίθεται με την αξιοπρέπεια, τον ευθοσεβασμό και τελικά την απόσταση. Μπορείτε να διαβάσετε τον ουρανό ή ω αστυνομικό πιστόλμα. Ενηγματικό τίτλο, υπενικτική ατμόσφαιρα, φόνοι, αρχαιοκαπηλεία, Ιντερπόλ, σύλληψη εγκληματιών στην Λατινική Αμερική, γονεί αφήγηση, απροσδόκητε αποκαλύψει και ανατροπέ, οι αναγνωστικέ μα προσδοκίε άλλοτε επιβεβαιώνονται και άλλοτε διαψεύδονται. Ακολουθεί στην εξέλιξη της ιστορίας που είναι πυκνή και γρήγορη. Σε κάθε κεφάλαιο μένει ένα ερωτηματικό που θα απαντηθεί παρακάτω. Ο συγγραφέας δεν υποκύπτει σε επαναδραματισμούς γιατί η πλοκή είναι δυνατή και ο λόγος δεν έχει ανάγκη από περιττά σχολίσματα. Διάλογοι με ένταση και θεατρικότητα αποτυπώνουν τους χαρακτήρες όπως πρέπει. Δεν μπορώ να μαρτυρήσω την πορεία των ηρώων και των ερώτων στην ουρανόηση για λόγους δεοντολογίας. Μπορώ να πω όμως ότι πάντα με συγκινούσαν οι άνθρωποι που είναι ταγμένοι σε ένα σκοπό, σε ένα πρόσωπο, σε μια ιδέα, σε έναν έργο. Και τον υπηρετούν με προσήλωση και συνέπεια, με ευλάβεια και αυταπάρνηση. Και στην ουρανόησα οι άνθρωποι είναι ταγμένοι, δεμένοι στη γιορτή και στο πένθος τους. Τρωτοί, αλλά με άνθρωποι σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Καραγιάννη για την εκφραστικότητα και σχεδόν ποιητική, θα έλεγα, προσέγγιση της. Όχι, δεν ελάχθηκα, Βασίλη. Το ξέρω τι πάθηκες, δεν
δώσει ποτέ αγάπη, Βασίλη. Ξέρω τι θα μου πεις. Μην μιλάς. Όχι. Τότε... τότε πώς να μάθω τη δική μου γλώσσα. Τη δική μας Ανδρέα. Ανδρέα, ένα σημάδι. Ένα τόσο δά μικρό σημαδάκι ασήμαντο σε παρακαλώ. Συγχώρεσέ με, Βασίλη. Εγώ φταίω. Δεν έπρεπε να φύγω, έπρεπε να μείνω εκεί. Και τον άφησα μόνο του. Εντάξει, εντάξει, είμαι καλά. Είμαι καλά, είπες θα αφήσω, με βοηθήσεις. Να ψάξουμε, να περπατήσουμε, κάτι να κάνουμε τέλος πάντων. Εντάξει, τόσο άλλο θες κάτι να μου πεις, πες μου. Αλήθεια λες. Αλήθεια! Σου το είπε η Ελίζαβε! Μπορεί να γυρίσει τώρα στο σπίτι! Πάμε, Βασίλη! Πάμε να το βρούμε πρώτοι! Θα βγω στη βεράντα και θα κάνω. Καθίσω στην κολλιστή πολυθρόνα και θα κοιτώ τον ουρανό. Στο μπαλκόνι του ουρανού θα τον περιμένω, Βασίλη. Εκεί θα με δει, ανεβαίνοντας στο λόφο. Vima, vima. Pane! Προσμονής, του έρωτα, της ελπίδας
παραμικρός, στα χώματα, στα ξύγματα, στα φράγματα των αγάλματων. Και ταυτιστήκαμε σε πολλά σημεία με αυτό. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν λίγο, θα ήθελα να ξεκινήσω λιγάκι λέγοντας σχετικά με τον τίτλο «Ουρανόησα». Παίρνεις το βιβλίο στα χέρια σου και διαβάζεις τον τίτλο «Ουρανόησα» και σκέφτεσαι τι να σημαίνει άραγε, σε τι να αναφέρεται. Η σκέψη και η φαντασία σου θερουργίζουν καθώς προφέρεις τα γράμματα αυτές τις παράξενες λέξεις. Ανοίγεις διάφορα τις σελίδες σου, παίρνεις μια βαθιά ανάσα και αρχίζεις να ρουφάς τις λέξεις, προσπαθώντας να γίνεις μέρος της ιστορίας και να ακολουθήσεις τους ήρωες του βιβλίου. Η Ουρανόησα λοιπόν είναι ένα οδηγορικό. Ένα οδηγορικό που ξεσκονίζει τις πιο συγκλονιστικές στιγμές μιας μυστηριώδους ιστορίας. Ξεκινάει από το 1944 και το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, κάπου στη Μακεδονία. Στη συνέχεια, μεταφερόμαστε στη Μακεδονική Σαμοθράκη του 1949. Το φυσικό κάλος του νησιού περιγράφεται με ζωντάνια και διαφυρότητα. Σε προβάλλει μπροστά σου ένα ιδυλιακό τοπίο, που νιώθεις ότι το παρακολουθείς από κοντά, σχεδόν αγγίζεις τα νερά της θάλασσας, τις βάθρες και τους εκπληκτικούς καταράκτες. Κάτω από αυτές τις συνθήκες και μέσα σε αυτό το μυστηριακό περιβάλλον, όπου συναντιούνται το φως της Πανσελίνου με τις φλόγες της φωτιάς και το παρελθόν, τη Σμύγη με το παρόν, πραγματοποιούνται τελετές μεταξύ θεών και ανθρώπων. Αθώα και ένοχα μυστικά μεταβιβάζονται από γενιά σε γενιά, διατηρώντας έτσι τον αέναο κύκλο της ζωής. Ο ήρωάς μας, ο Ανδρέας, αρχαιολόγος στο Ιερό των Μεγάλων Θεών, διακατέχεται από πάθος και επιμονή και βρίσκεται σε μια διαρκή αναζήτηση δύο γυναικείων μορφών. Από τη μία αναζητά τη μύτη της Αμοθράκης και από την άλλη μια μυστηριώδη γυναίκα, το όνομα της οποίας δεν γνωρίζει αλλά επιθυμεί να κάνει δουλειά. Οι δύο αυτές γυναικείες μορφές, με έναν τρόπο μοναδικό αλλά ταυτόχρονα και ανεξήγητο, αλληλοσχετίζονται. Η νίκη της Αμοθράκης αποτελεί ένα διαχρονικό σύμβολο της ανακριμένης ελευθερίας. Το ίδιο και η άλλη γυναικεία μορφή, η οποία αναδύεται ως μία άλλη νίκη, ζωντανή, άκρωτη και συνάμα έτοιμη να ορίσει τα πράγματα. Μια άλλη γυναικεία μορφή που νοηματοδοτεί με τον τρόπο της τη ζωή, τη ζωή του Ανδρέα και σηματοδοτεί την απελευθέρωση και τη μετάβαση στην επόμενη γενιά. Ένας έρωτας γεννιέται και αντρώνεται μέσα σε ένα ιδυλιακό περιβάλλον. Το πάθος, ο έρωτας και η αγάπη τους αφήνουν το στίγμα τους στο μέλλον. Ο έρωτας και το πεπρωμένο βλέπονται τόσο σφιχτά που ο συνδυασμός τους είναι αδύνατο να μην αφήσει πίσω του μια δυνατή ιστορία έρωτα. Ανεκπλήρωτου έρωτα, τι μήπως τελικά βρίσκει το μονοπάτι για την ολοκλήρωση μέσα από την επόμενη γενιά. Και μετά σιωπή. Πολλά χρόνια αργότερα, ένας άλλος Ανδρέας έρχεται να πιάσει το νήμα της ζωής και του έρωτα από εκεί που είχε μείνει τότε. Τότε που οι ενέργειες καθοδηγούνταν από ποταπά και κατώτερα αίσθητα, μίσους, θυμού, εκδίκησης και αλαζονίας. Όλα συναισθήματα αρνητικά που υποβιβάζουν την ψυχή του ανθρώπου και την καθιστούν έρμεων διαφόρων παραγόντων. Είναι όλα τα συναισθήματα αυτά που αποδίδονται στον άλλο, ισχυρό πόλο του βιβλίου και αναπτύσσονται με ορμή μπροστά στον αναγνώστη για να του θυμίζουν ότι πάντα θα υπάρχουν και θα αναμετριώνται με τρόπο αδυσόπιτο και ανυποχώρητο με εκείνα της αγάπης, της δικαιοσύνης, της πίστης και της αφοσίωσης. Είναι όλα αυτά τα συναισθήματα που κατάφεραν να χαράξουν την πορεία των γεγονότων. Ο ήρωάς μας, το ίδιο επίμονος και μεθοδικός, τελικά ανακαλύπτει πράγματα που στοιχιώνουν για πολλά χρόνια αγαπημένα του πρόσωπα και δεν τους επιτρέπουν να προχωρήσουν μπροστά τη ζωή τους. Αποκαλύπτονται ένοχα μυστικά και πάθη που για πολλά χρόνια ήταν θαμμένα και σχεδόν ξεχασμένα στο χώμα και στη συνείδηση πολλών. Το ψυχολογικό του προφίλ χτίζεται με λεπτομέρεια. Μάχεται για τα πιστεύω του και συγκρούεται άφοβα και αδιάκοπα με το κατεστημένο του νησιού, που επί δεκαετίες
ορίζει τις καταστάσεις σχεδόν αδιαπραγμάτευτα. Είναι προσιλωμένος στο στόχο του και υπερασπίζεται τις απόψεις και τις αξίες του με πάθος, επιμονή, σύνεση και οποιοδήποτε κόστος. Φτάνει λοιπόν στο σημείο από όπου όλα ξεκίνησαν και τελείωσαν ταυτόχρονα, σε μια στιγμή που όλα έσβησαν και το φεγγάρι έριξε απλέα. Έρχεται λοιπόν η πολυπόθητη λύτρωση και η δικαίωση όσων αδικήθηκαν και τιμωρήθηκαν τόσο βάναυσα. Έρχεται η ώρα της τιμωρίας των ενόχων με τρόπο ολοκληρωτικό και μη αναστρέψιμο. Αυτή η πικρή αναμονή των τόσων ετών και η διαρκής αναζήτηση του Ανδρέα δίνει τη θέση της στην οριστική και ανετάκλητη έκβαση των γεγονότων. Έτσι συμπληρώνεται ολόκληρη η γάμα των συναισθημάτων, τα οποία εναλλάσσονται διαρκώς, συνεπαίρνοντας τον αναγνώστη σε ένα ταξίδι με συναισθηματικά στεπανεβάσματα και διακυμάνσεις που καταλήγει σε ένα κορυφαίο συνέστημα, αυτό της λύτρωσης και της δικαίωσης. Ο ήρωάς μας όμως θα καταφέρει να δικαιωθεί. Καθ' όλη τη διάρκεια του βιβλίου υπάρχει ένα παιχνίδι ανάμεσα στο μυαλό και την καρδιά, τη λογική και το συνέστημα, το ανολοκλήρωτο και το τετελεσμένο, την τύχη και το πεπρωμένο, στοιχεία τόσο διαφορετικά, αλλά τόσο κοντά, που από καταβολές κόσμου είναι καταδικασμένα να συγκρούονται και να αφήνουν στο διάβα τους απώλειες ή κατέρωθεν. Ο συγγραφέας μας στοχεύει στην ουσία των πραγμάτων και κυρίως στην ουσία των συναισθημάτων, αλλά και στα βαθύτερα αίσθητα που κατευθύνουν αυτά, οδηγώντας τον άνθρωπο είτε στην ολοκληρωτική ανύψωση είτε στην πλήρη καταστροφή. Η ψυχοσυναισθηματική ανάλυση των ηρώων μας είναι βουλεμένη και σμιλεμένη με έναν μοναδικό τρόπο που προβληματίζει τον αναγνώστη και τον οδηγεί σε μια βαθύτερη ενδοσκόπηση του ίδιου του εαυτού, αφού είναι μια καλή ευκαιρία να αναρωτηθούμε για τον ίδιο μας τον εαυτό. Τι θα πράγαμε εμείς σε ανάλογες περιστάσεις? Δεν μένει παρά να το εξερευνήσουμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Ταλεπούλου για τους ήχους των ψυχικών της χορδών όπως αυτή μας τους μετέδωσε. Όμως, κυρίες και κύριοι, οι νότες της ψυχής όταν αποτυπώνονται στις χορδές της κιθάρας και του βιολιού αναδίδουν μια θεσπέσια μελωδία σαν αυτή που ανέδειξε το παλιό γραμμόφωνο του Ανδρέα στην ουρανόεση. Το ίδιο το βιβλίο διακατέχεται από μια μουσικότητα διάχυτη και στους διαλόγους αλλά κυρίως στο φυσικό φόντο. Κάτι που ομολογώ ότι μου θύμισε έντονα τον μεγάλο Αλέξανδρο Παπαδιαμάντη. Από τους βοστρίχους της οποίας ως ποταμός από Μαργαρίτας έρεε το νερό, λέει ο νεαρός βοσκός, περιγράφοντας τη μοσχούλα που αναδύεται, συγγνώμη, κοινή από το νερό, θυμίζοντας τη ζωή σε αντίστοιχη σκηνή της ουρανόρασης. Αυτή τη μουσικότητα που αναδύεται μέσα από το βιβλίο θα προσπαθήσουμε να αισθανθούμε αυτή τη στιγμή για να νιώσουμε ακούγοντας και βλέποντας με όλες μας τις αισθήσεις το τάγκο από το άρωμα γυναίκας.
Πάρα πολλά συγχαρητήρια στους υπέροχους χορευτές μας, την Νούλη Πέρκα και τον Σωτήρη Κουσουλούλη. Να κάνω μια μικρή παρένθεση εδώ για να καλωσορίσω τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, τον κύριο Άρη Αριστίδου, που μας θυμάμαι την παρουσία του απόψε. Στο σημείο αυτό, λοιπόν, ας γνωρίσουμε από κοντά τον άνθρωπο που είναι η βασική αιτία της απόψινής μας συγκέντρωσης και που η έκπληξή του έγινε ως ένα σημείο και δική μας έκπληξη. Κυρίες και κύριοι, ο συγγραφέας και ηθοποιός από τα Τρίκαλα, Κώστας Κρομίδας. Λοιπόν, θέλω να ομολογήσω ότι δεν έχω. Έχω κάνει 200 παρουσιάσεις, πλησιάζουν 200 παρουσιάσεις μου και δεν έχει τελειώσει ακόμα έτσι, ως εδώ δηλαδή και μόνο. Ό,τι έχω δει είναι υπέροχο. Ευχαριστώ πάρα πολύ από τους ανθρώπους. Δεν περίμενα ποτέ ότι ένα τηλεφώνημα, μάλλον όχι τηλεφώνημα, μήνυμα στο Facebook, όπως είμαι στην αρχή, αλλά τι. Δεν περίμενα ποτέ λοιπόν. Μου έρχεται ένα μήνυμα στο Facebook να σας πω πώς έγινε ο λόγος και η αιτία που βρίσκομαι εδώ. Από ένα προφίλ, όσοι έχετε Facebook, χωρίς φωτογραφία. Και γράφει Αρετή Μουλιώτα, και δεν θυμάμαι τι μου γράφει, και λέω τώρα αυτό ψεύτικο είναι το προφίλ. Και πάνω στην κουβέντα κάτι μου λέει, και αν πλέον να μιλήσουμε τηλεφωνικά, αφού μιλάς για παρουσίαση κτλ. Ήξερε ο άντρας ότι μιλάμε στο τηλέφωνο. Πού είναι ο συνηθισμός, ήσουν ενημερός. Έχουμε κοινή καταλογή με την Αρετή. Ο ενθουσιασμός που είχε όταν μου μίλησε, διότι ήταν πολύ δύσκολο να εντάξω στο πρόγραμμά μου αυτή την παρουσίαση και θα ήταν εγκληματικό να μην το κάνω τελικά. Και Αρετή, πραγματικά είσαι η αιτία που βρισκόμαι εδώ και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό που βλέπω και για αυτό που βιώνω. Είναι μοναδικό και γι' αυτό με βλέπετε τραβάω βίντεο, να τα έχω να τα θυμάμαι. Δεν θα σας κουράσω πολύ, γιατί νομίζω ότι έχει αξία να δούμε τα υπέροχα πράγματα που έχουν ετοιμάσει οι άνθρωποι. Οι λόγοι και οι ομιλίες και η δραματοποίηση του κομματιού σου ήταν υπέροχοι και το ταγκό. Δεν θέλω να πω πολλά λόγια για την Ουρανόλεσσα, γιατί ακούσατε πολλά πράγματα. Εγώ θεωρώ ότι είναι το πιο όριμο συγγραφικό μου βήμα. Έχει κάνει μια εξαιρετική πορεία. Μια εβδομάδα εκδόσεων, μια εβδομάδα έχει εκδοθεί το βιβλίο και όπου πηγαίνω, όσοι είμαστε και στα social media, έτσι γνωρίζετε, είμαστε φίλοι ή εν πάση περιπτώσει με ακολουθείτε, βλέπετε ότι η ανταπόκριση του κόσμου είναι πολύ μεγάλη. Βέβαια, αυτό εδώ που σημαίνει απόψε δεν έχει προηγούμενο. Και θα το δουν οι Τρικαλινοί τώρα. Έχω παρουσίαση άλλα στα Τρίκαλα. Έχουν δει το βίντεο ήδη μερικοί που συμμετέχουν και μου λένε τι είναι αυτό που γίνεται στη Φλόρινα. Θα πάω λοιπόν άλλο στα Τρίκαλα και θα του πω παιδιά, φάτε τη σκόρη τη Φλόρινα. Το κρομιδέικο, πού είναι. Γιατί αν δεν ήρθε το σέλ μου και ήρθατε εσείς. Ο κρομίδας, πού είναι. Η λυπή. Αν σας πω ότι δεν τον έχω δει ποτέ αυτό το ξανά δεν πιστεύετε. Σας ορκίζομαι. Δεν τον έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Και από ό,τι φαίνεται δεν θα τον δω. Έχετε κάποια φωτογραφία του. Να δω πως μοιάζονται, δεν έχουν μοιάζονται. Ειλικρινά, μπήκε ο αντιδήμαρχος και λέω «Οξάδελφος». Και μπήκε να πέσει το χέρι, λέει «Ο αντιδήμαρχος». Εντάξει, εντάξει. Λοιπόν, να του δώσετε ένα πιάτο ξαδέλφου. Με γρανάδο είμαστε σοέ τώρα, έτσι να πω ότι ήρθε και ένας από το σοή μου. Ω, ότι πάμε. Λοιπόν, πραγματικά, μιας και βρίσκεται εδώ εκπρόσωπος έτσι του Δήμου, θέλω να σας συγχαρώ για αυτό που σημαίνει απόψε εδώ, γιατί ό,τι έχει να κάνει με τον πολιτισμό, είτε ένα βιβλίο, είτε ένα τραγούδι, είναι τρομερό και πολύ όμορφο να το αγκαλιάζετε, να το επικροτείτε και εσείς από την δημοτική αρχή σας παροτρύνω να βοηθάτε τους ανθρώπους και βλέπω ότι το κάνετε, διότι ο πολιτισμός είναι η κληρονομιά μας. Είναι η κληρονομιά μας, είναι αυτό που τα παιδιά μας θα το πάρουν, γιατί εμείς λίγο τα μοντζουρώσαμε λίγο τελευταία. Τουλάχιστον να πάρουν τα παιδιά μας αυτή την κληρονομιά και να την κάνουν κάτι καλύτερο από αυτό που την κάναμε εμείς. Γιατί εμείς δεν τα κάναμε καλά. Τουλάχιστον αυτό δείχνει η κατάσταση που επικρατεί αυτή τη στιγμή στη χώρα. Έτσι, για να κάνω και λίγο πολιτική, γιατί θα βάλω το ψηφιότητα στη Φλόρα μετά από αυτό. Να ντρέπετε εσείς εδώ, γιατί έχουμε κάνει ένα υποψήφιο βουλευτή. Κρομίδες, να ψηφίσετε τον άνθρωπο σας, βέβαια. Είναι η σύζυγος βουλευτού εδώ, η Κατερίνα Ιρωμοσιού.
Μάλιστα. Από τα τρία. Το ροποτό. Είμαστε συγγενείς μάλλον. Ποια είναι η κυρία? Ποια είναι η κυρία? Εσείς είστε. Είστε ρομποσιούλ, εσείς. Είμαστε συγγενείς 100%. Βρήκα σόι, παιδιά. Θα λέω αύριο στα τρίκα. Ήρθε και συγγενείς μου στη Φλόρινα. Λοιπόν. σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε απόψε εδώ, το ξαναλέω, είναι μεγάλη μου τιμή ό,τι συμβαίνει. Αυτά που είπε πριν η Αρετή εδώ, έχασα τη, το λογαριασμό μόνος. Αγαθή, συγγνώμη, Αρετή, δεν χρειάζεται. Αρετή, ρε παιδί. Αρετή, όπως σας είπα και στην αρχή, δύο λόγια θέλω να σας πω πολύ λίγο για τη ζωή που έλειπε. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας αποκαλύψω τι συνέβη, διότι είναι η κεντρική ιστορία του βιβλίου. Είναι αυτό που πραγματικά, αν το διαβάσει κάποιος, λέει να έγινε τέτοιο πράγμα. Και όμως, γιατί συνέβη. Έγραψα το βιβλίο, εκδόθηκε το βιβλίο, πήγε εξαιρετικά, εξαντλήθηκε, εγώ άλλαξα εκδότη. Έφυγα από τον εκδότη αυτό και τώρα συνεργάζομαι με τις εκδόσεις Διόπτρα. Το βιβλίο είχε εξαντληθεί, τώρα πήρα τα δικαιώματα. Θα επανακυκλοφορήσει, θα επανεκδοθεί τον Οκτώβριο με νέα επιμέλεια, νέο εξώφυλλο, αλλά και με προσθήκες στην ιστορία που έμαθα πριν, εκδόθηκε πριν από 4 χρόνια, έτσι. Με προσθήκες στην ιστορία πολύ σημαντικές, τις οποίες έμαθα από άνθρωπο ο οποίος κατάγεται από τη Φλόρινα. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας αποκαλύψω ποιος είναι. Είναι μεγάλος ηλικία πολύ και ζει στην Αυστραλία. Είναι πολύ μεγάλος και δεν ξέρω καν αν ζει τώρα. Έτσι, μετά από πριν ήταν ήδη πολύ μεγάλος. Πράσινος, μου αποκάλυψε κάποια πράγματα για αυτή την ιστορία τα οποία τα έβαλα στην καινούργια έκδοση που θα βγει. Είναι, είναι μια συγκλονιστική ιστορία η οποία συνέβη στην πλάστη της Κοζάνης. Εγώ ήξερα λοιπόν μέχρι τη στιγμή που είχα γράψει το βιβλίο και εκδόθηκε ότι όλα αυτά έγιναν στην πλάστη. Αλλά έγιναν και στην Τελεβαίδα και στη Φλόρινα, στους δρόμους της Φλόρινας. Προσέξτε, η ιστορία του βιβλίου δεν έχει καμία σχέση με την αληθινή. Τοπογραφικά εννοώ. Έχω αλλάξει τελείως. Εγώ έχω πάει στα νησιά. Σας μιλάω για την αληθινή ιστορία. Πάστος. Φεύγουμε τώρα από την ζωή που έλειπε, και δεν υπάρχει αυτό το βιβλίο. Μην πάτε και το ζητάτε εδώ στο βιβλιοπόλι μου, γιατί δεν θα έχει. Δεν υπάρχει. Η Οκρέση ήταν το επόμενο μου βιβλίο. Ήταν το πρώτο με τις εκδόσεις Διόπτρα. Είχε μια εξαιρετική πορεία. Είναι μια πολύ δυνατή ιστορία, βασισμένη και αυτή σε αληθινή ιστορία. Το Μη Μόνη, το περσινό βιβλίο, το πρώτο τελευταίο μου βιβλίο πριν την Ουρανόεσα. Επίσης, όλα τα βιβλία είναι βασισμένα σε αληθινές ιστορίες. Μου αρέσει πολύ να καταπιάνουμε με τις αληθινές ιστορίες. Νομίζω ότι έχουν πολύ, πολύ μεγάλη δύναμη οι αληθινές ιστορίες και τις παίρνω, τις αληθινές ιστορίες και μέσα από αυτές. Πάνω τώρα άνθρωποι δεν με βλέπουν καθόλου και θα κινηθώ λίγο σαν τους τραγουδιστές εδώ ανάμεσα να με δουν γιατί δεν τους βλέπω, είναι κρυμμένοι πίσω. Συνηγυρίζει το κεφάλι και πάτε να γεννηθώ. Θα ξανά. Γεια σας και εσείς εδώ, δεν σας είχα πει. Και έλεγα κάτι για τον Τέλης Μόνη. Τον Τέλης Μόνη... Να σου πω ένα πράγμα. Να παγελά. Εντάξει. Πιο κάτω μικρόφωνο, δηλαδή. Ευχαριστώ. Το Τέλης Μόνη, λοιπόν, είναι υποψήφιο φέτος. Βγαίνουν τα βραβεία τώρα στα βραβεία βιβλίου Παύλη. Είναι υποψήφιο στην κατηγορία Ηρωίδα Έμπνευση. Στην τελική δεκάδα, μια μεγάλη ψηφοφορία που ψηφίσαμε γύρω στις 140.000 αναγνώστες για την κατηγορία και ανέδειξαν ανάμεσα σε χιλιάδες βιβλία τα 10-4. Αν τυχόν θα βρεθώ, εσείς πρέπει να ετοιμάζεστε και παιδιά, ναι, καλά κάνετε. Ευχαριστείτε, μας την έκανε μια ιστορία για τον κόσμο. Εδώ θα πω ένα τραγούδι όπως το κόσμο μετά. Αλλά θα φύγουν όλοι να τραγουδήσω εγώ, οπότε κάτσε να μην τραγουδήσω. Και πάμε στην Ουρανόρισα. Φωτογραφία. Λοιπόν, σελφί. Έλα. Έτσι να λέω. Ουρανόεσα λοιπόν. Η Ουρανόεσα γεννήθηκε ουσιαστικά από την ανάγκη να γράψω κάτι για τη Σαμοθράκη καταρχήν και από μια ιδέα που ήθελα να γράψω για έναν αρχαιολόγο. Ο αρχαιολόγος στον οποίο βασίστηκε η ιστορία μου και είναι ερμηνευμένο το βιβλίο ονομάζεται Ανδρέας Παπρίτσας. Επίσης είναι εδώ τα μέρη μας, είναι από τη Γάτα Γραβενά, από το σπίτι των Γραβενών. Και χθες είχα τη χαρά και την τιμή να έχω τον εγγονό μου στη Θεσσαλονίκη, όπου μιλήσαμε, μου είπε πολλά πράγματα, μου είπε λεπτομέρειες για τη ζωή του. Αυτό ήταν η έμπνευση. Πάντα, όπως σας είπα, παίρνω μια ιστορία, ξεκινάω με αυτή την ιστορία. Πατάω πάνω στην αληθινή ζωή των ανθρώπων, αλλά από εκεί και μετά το μεγαλύτερο κομμάτι του βιβλίου μου είναι το πλαστικό. Έτσι, για να είμαστε ξεκάθαροι, διότι δεν
γράφω, δεν καταγράφω την. Εσείς γιατί σε έλεγε με τα άσπρα, είστε κορδία. Και λέω, αυτή είναι τα άσπρα που στα μάτια, χωριστήκαμε. Τι λέει. Τώρα, ναι, σωστά, συγγνώμη. Απορίες που εγώ εκεί την ώρα παρουσιάζει εσύ. Αλλά πες το μάτι, άσπρα. Γιατί να αποβαίνει πιο μάτι, πίσω μου. Σαν να γυρνάω από εδώ. Και γελάει έτσι εδώ. Ναι, εγώ θα σας κάνει πολλές ερωτήσεις. Αν τελειώσω αυτό, θα πρέπει να ρωτήσω ό,τι θέλετε. Όσο ετοιμάζονται. Σας είπα, μία εβδομάδα κυκλοφορεί το βιβλίο και τα μηνύματα που έχω πάρει είναι συγκλονιστικά. Και εγώ δεν μπορώ να διαχειριστώ πια όλο αυτό το νόμο, γιατί είμαι σε περιοδία, είμαι μόνος μου. Έχεις κάνει 25 σέλφι. Παιδιά, είναι εδώ και γυρίζει, ψάχνει το βιβλίο να πρέπει να κάνει σέλφι. Λοιπόν, είναι πολύ συγκινητικό όλο αυτό που συμβαίνει, διότι όταν το ξεκίνησα και άφησα λίγο στην άκρη, άφησα λίγο στην άκρη την υπομονική, η οποία δεν πάει πολύ καλά έτσι, καλώς γενικά η υπομονική. Όταν λοιπόν άφησα στην άκρη την υπομονική και ασχολήθηκα περισσότερο με τη συγγραφή, δεν περίμενα ποτέ ότι θα φτάσω έτσι, από το πρώτο μου βιβλίο, τον Παπά Μεγαλοσένα που έγραψε και τον κόδωνο, ουσιαστικά για πώς να γράψω τον κόδωνο. Δεν περίμενα ποτέ ότι 5 χρόνια μετά θα έχω γράψει 5 βιβλία και θα βρίσκουμε καλή ώρα ανάμεσα σε ανθρώπους όπως και εσείς και σε άλλους πολλούς που με τιμούν την παρουσία τους στις παρουσιάσεις των βιβλίων. Να τα καταστήσω τα βιβλία, δεν βγαίνει χρονικά. Νέος είμαι, αν απολύτωσουμε και δύο βιβλία το χρόνο να γράφω και δύο να ξεκινήσω να γράφω, θα περίσω πόσο 90, όχι 106 θα φτάσω. Στο 106 θα γράφω, μη σας πω τώρα το τίτλο του 106, στον δρόμο για τον Άγιο Πέτρο, το δεύτερο βιβλίο. Λοιπόν, επειδή πιθανόν να έχετε πολλές ερωτήσεις να κάνετε, εγώ δεν θα πω περισσότερα πράγματα, γιατί είπαν εξαιρετικά πράγματα οι τρεις κυρίες, γιατί θεωρώ ότι και το δραματοποιημένο κομμάτι ήταν εξαιρετικά όμορφο και εξαιρετικά ωραίο και είπε πολλά πράγματα για το βιβλίο. Και επειδή μετά εγώ δεν θα επανέλθω, δεν θα ξαναμιλήσω μετά, έτσι δεν είναι. Δεν ξέρω, μήπως σας έχω κάνει, μήπως σας έχω ανακατέψει πολύ την οργάνωση. Είναι όλο οκ. Λοιπόν, ερωτήσεις τώρα. Τόσο όμορφος άνθρωπος, τόσο συμπαθητικός, τόσο ομοιρικός. Έχει και στους δρόμους που τηλεόραση και τι ήταν όλα τα πάγια. Είναι μια κουβέντα, μια ερώτηση που πάνε πάρα πολύ. Όχι, όχι. Είναι όμως απορία από έναν τρόπο. Διότι ξέρετε, περπατάω στον δρόμο τώρα για να το πούμε εδώ και να. Επειδή είμαστε και έτσι, και λένε η μάνα μου καλεπλάκτα, ο πατέρας μου από τα σεμινάρια καθηκάτω. Είναι άνθρωπος, θεωρώ ότι πιο πολύ δικό σας παρά την έρωση, διότι εγώ εδώ μεγάλωσα, στην επαρχία μεγάλωσα. Περπατούσα λοιπόν στον δρόμο μετά τη ζωή της άλλης που έπαιζα. Στο ΣΥΡΙΑ, γιατί τον γιατρό αυτό τώρα είναι τα παιδιά, εγώ δεν μπορώ να το περιγράψω. Σας πληροφορώ ότι έχω στις πράγματα τα οποία δεν τα φανταζόμουν ποτέ. Με φτύνανε στον δρόμο. Υπήρξε περίπτωση που περπατούσα με την κορδικά ένα, θα σας πω ένα περιστατικό στο σούπερ μάρκετ. Μπορούμε να ξεφύγουμε λίγο το πρωτόκολλο. Τώρα δεν παρουσίασε εγώ. Λοιπόν, έχει γεννηθεί η κόρη μου και μετά από 5-6 μήνες γιατί την έπαιρνα και στα γυρίσματα. Μετά την έχω αγκαλιά στο σούπερ μάρκετ στην ουρά και περιμένω να πληρώσω τα κλάδα κτλ. Και με βλέπει λοιπόν οι ταμείες που ήταν οι τέσσερις μπροστά άνθρωποι, σηκώνεται έτσι ψηλά, με δει και λέει «Κοίτα, κοίτα, έχει και παιδί». Και σαν δεν τρέπεσαι. Μετά την γύρισε όλο το σούπερ μάρκετ και με κοίταζε. Κοκκίνησα, τα σηκώνεται τα μόνο, δεν καταλάβει έτσι καλώς τίποτα. Και όσο πλησίασα, προσέξτε τώρα, να χτυπάει τα πράγματα και να κάνει. Και της λέω, σας παρακαλώ, της λέω, μην κάνεις. Δεν έχω καμία σχέση με αυτό στην τηλεόραση. Καλά, αυτό το ξέρεις, είναι πολύ διακριτικό, να περνάς έτσι από παρέες και να σε κοιτάνε και να... Έχω ξέρεις πολλά. Όχι, όχι, παρακαλώ. Έχω μια απορία. Γιατί η κρίμης έπρεπε πολλά πράγματα. Η σύζυγος του είναι, έχετε πολλά παπούτσια σπίτι. Εννοεί εσάς αυτό που είπε. Λοιπόν, θα σας πω μια μέθοδο.
τρεις μέρες άϊπνο για το μήνυμα. Αφήστε το τρεις μέρες άϊπνο. Που είπε ο διάβολος. Λοιπόν, άλλη ερώτηση παρακαλώ, ξυπνή με το θέμα, έτσι. Σας ακούω. Όποιος θέλει να ρωτήσει κάτι. Κατάλαβα. Πιάσατε την κουβέντα μεταξύ σας τώρα εσείς. Παρακαλώ, μισό λεπτό να έρθω. Αυτό είναι συγκλονιστικό, δεν τη ξέρω. Σε μα τυρέ. Τι είπατε τώρα. Τι είπατε τώρα, δεν το ήξερα καν. Γιατί ουσιαστικά η ουρανό να σημαίνει και μάτι ουρανό. Τα είπαμε στη Θεσσαλονίκη, δεν τα είπαμε. Λίγο, σας είπα πολύ λίγο στη Θεσσαλονίκη στην παρουσίαση. Και είστε και μαθητής του αρχαιολόγου, του Παδρίτσα, αυτό είναι συγκλονιστικό. Δεν σας είχα δει, θα τα πούμε, ναι, αλλά θα ήθελα πραγματικά πολύ λίγο, ένα λεπτό, να μας πει τη ιδεολογία, γιατί αυτός ο άνθρωπος είναι η αιτία που έγραψε αυτό το βιβλίο. Και θέλω να πιστήσετε, να σκίσετε εσείς ο πιο κοντινό αυτή τη στιγμή, να μας πει γιατί ο λόγος πολλά. Εντάξει, ήταν ένας από τους παλιούς πολύ καλούς αρχαιολόγους που πραγματικά αφιέρωσε τη ζωή του και στη Σαμοθράκη και στο Εθήμιο της Σαμοθράκης, την Περαία και Σαμοθρακίτικη, τη Μεσύβρια, δίπλα στη σημερινή Αλεξανδρούπολη. Και εκείνο που ήταν έτσι, πολύ σημαντικό για μένα, όταν ξεκίνησα να ασχολούμαι με τα γλωσσικά της Σαμοθράκης, μου έστειλε την επόμενη εβδομάδα, τέλος πάντων πολύ γρήγορα, ό,τι είχε γράψει για τα αρχαία. Και τα χρησιμοποίησα εν μέρη τη δική μου δουλειά. Πάντως γίνεται μαγευτικός τόπος της Σαμοθράκη, γεμάτος θρύλους, και μόνο που τη βλέπει κανείς από την Αλεξανδρούπολη έχει έλευση. Θα το διαβάσω, το πλήρωσα πολύ καλά και μπορώ ίσως να σας πω πληροφορίες μετά για τους κεκαγιάδες της Σαμοθράκης που είναι πραγματικοί άρχοντες του νησιού και μεταξύ τους συνεννοούνται από τη μία ράχη στην άλλη λέγοντας από ένα σημείο και μετά θα βλέπετε κοινά πράγματα, αλλά είναι μια άλλη ιστορία για να είμαστε ξεκάθαροι. Άλλη ερώτηση, παρακαλώ. Σωστός ο Δήμος. Γιατί είσαι στην επαγγελματική πρόταση. Με κοιτάει ο Δήμος. Μετά μην έρθεις εκεί που θα υπογράφω και με ρωτάτε την πάνω, γιατί δεν θα σας απαντάω. Σας το λέω, γιατί συνήθως αυτό κάνουν. Την ώρα μετά που έρχονται εκεί που υπογράφω τα βιβλία, έρχονται και με ρωτάνε. Και προσέξτε, γράφω την αφιέρωση εγώ στη Μαρία με αγάπη. Και συνεχίσουν και με ρωτάνε. Και στη Θεσσαλονίκη έγραψε νέα ημερομηνία 5 Εβδόμου 2016. Γιατί κάτι μου λέγει με νούμερα και μπερδεύτηκα. Άλλη ερώτηση υπάρχει. Δεν υπάρχει άλλη ερώτηση. Δεν έχω να σας πω πολλά περισσότερα πράγματα. Αν ακούσατε τις ομιλίες, θα νομίζω ότι υπήρχε μια μεγάλη κάλυψη. Η γκάμα των πραγμάτων που ακουστήκαν αφορούσαν το βιβλίο και καλύψαν ό,τι ήθελα να πω. Και έχω ζητήσει από τους ανθρώπους, γιατί ήξερα πάνω κάτι θα πούνε, να δώσουν τους λόγους τους, να τους έχω, γιατί θα τους χρειαστώ. Είναι μεγάλος οδηγός για μένα και μεγάλο παράσημο για μένα αυτά τα λόγια και τα θέλω. Προτείνω να συνεχίσουμε τη βραδιά, εδώ θα είμαστε, γιατί έχουμε πολύ ωραίο πρόγραμμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, στο σημείο αυτό, Κώστα, παίρνω βέβαια το από μόνος μου την άδεια να σου απευθύνομαι στον ελληνικό. Γιατί το επόμενο μέρος της εκδήλωσης θα ήθελα να σου το αφιερώσουμε ο Σύλλογος Θεσσαλονίκης Φλόρινας. Όχι, βέβαια όλη η βραδιά είναι αφιερωμένη σε σένα, εννοείται, αλλά το επόμενο μέρος θα το αφιερώσουμε ειδικά σε σένα, γιατί είδα ότι σου άρεσε από πριν, όταν γινόταν η πρόβα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ήρθε η στιγμή για την προοδεία του Οδείου Περιφερειακής Ενότητας Φλόρινας. Σε συνεργασία με το Σύλλογο Επικρασιατών, με τη συνοδεία ενός συνόλου, οργανικού συνόλου παραδοσιακής μουσικής από καθηγητές του Οδείου, υπό τη διεύθυνση του διπλωματούχου καθηγητή της ελληνικής παραδοσιακής μουσικής του Οδείου Περιφερειακής Ενότητας Φλόρινας, κ. Βασιλείου Δόντσου. Αφού σας υποδεχτούμε με ένα χειροκρότημα.
Μέχρι να τακτοποιηθεί λίγο η χοροδία, θα ήθελα να επισημάνω και το εξής. Στο τέλος της εκδήλωσης, στο διάδρομο, υπάρχουν φυσικά, τα έχετε δει, εννοείται, τα βιβλία του κύριου Κώστα Κρομίδα, όπως επίσης και τα βιβλία της συζύγου του, που είναι παιδικά παραμύθια, για τα οποία σήμερα, ειδικά για τη δική μας εκδήλωση, είναι σε ειδική προσφορά από έναν από τους χορηγούς της εκδήλωσης μας, τον κύριο Βασίλειο Παπαγιάννη και τον βιβλιοπωλείο Γωνία. Τον ευχαριστούμε πολύ. Thank you.
καρδιά στο τι πήρα. Γιατί όταν σου μιλώ αρχίζει της καρδιάς το τι πήρα. Thank you.
Thank you.
τεχνίδια. Θα παρακαλούσα η χορωδία να μην μετακινηθεί και η μουσική μας. Μείνετε στις θέσεις σας. Όχι, δεν έχω καμία έκπληξη. Για λόγους οικονομίας χρόνου το κάνουμε. Να ευχαριστήσουμε ξανά τη χορωδία μας, τον χωράρχη, τον κύριο Βασίλη. Πολλά σας ευχαριστούμε και τον κύριο Κατασπόλη, τον παιδιτέ μου, για το τι κάνει αυτή η χορωδία. Γενικά, στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας καθησυχάσω καταρχάς, τελειώνουμε σε λίγο, έτσι. Θα τελειώσουμε την εκδήλωσή μας με την γραμματέα του συλλόγου μας, την κυρία Αρετή Μουλιώτα, και κάποιες σκέψεις της πάνω στα έργα του Κώστα του Κορομίδα. Πριν από αυτό όμως, παρέλειψα προηγουμένως να πω ότι στην έξοδο, τελειώνοντας, ο συγγραφέας καταρχάς θα υπογράφει τα βιβλία, εννοείται. Πριν από αυτό όμως, ήθελα να πω ότι θα γίνει μια κλήρωση για αυτούς που έχουν αγοράσει τα βιβλία, την Ουρανόεσα, ναι, συγγνώμη. Θα κληρωθούν δύο δαχτυλίδια από τον ίδιο τον συγγραφέα. Αυτά τα δαχτυλίδια, ήδη τα έχουν παραλάβει οι κυρίες που συμμετείχαν, είναι ένα συλλεκτικό δαχτυλίδι, έχουν δει 200 δαχτυλίδια μόνο. Είναι το δαχτυλίδι της ηρωίδας, της πρωταγωνίστριας. Το έχει φτιάξει ο σχεδιαστής κοσμημάτων, να το επιδεικνύει. Το έχει φτιάξει ο σχεδιαστής κοσμημάτων, ο Νικόλας ο Παπαζήσης. Είναι ένα εξαιρετικό δαχτυλίδι που φοράει, όπως σας είπε, η πρωταγωνίστρια. Και σε κάθε παρουσίαση κληρώνω δύο δαχτυλίδια. Έχουμε έξω μια διαδικασία εκεί με κλήρο. Οπότε θα κάποιες δύο κυρίες ελπίζω να τα παραλάβουν ή οι σύζυγοι να τα κάνουν εδώ. Θεωρούμε αυτονόητο ότι εν ώψη και της γιορτής του Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης το βιβλίο είναι το καλύτερο δώρο. Γι' αυτό και η εκδήλωση απόψε συνοδεύει κατά κάποιο τρόπο και την γιορτή αυτή. Κύριε Αρετή, ο λόγος εσάς. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστούμε που συμμετείχατε στην εκδήλωσή μας. Γεμίσατε το χώρο με τη θετική σας ενέργεια, την άβρα σας και την αγάπη σας για την τέχνη. Συγχαίρουμε όλους όσους συνέβαλαν στην επιτυχή διοργάνωση και την άρτια παρουσίαση της εκδήλωσης αυτής. Με το μεράκι και το ζήλο σας αποδώσετε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Φίλε μας Κώστα, ελπίζουμε να ανταποκριθήκαμε στο μέγιστο δυνατό την προσδοκιό. Πάρα δεν ξέρω το πύχη τώρα και θα κάνω. Φεύγοντας από τη Φλόρινα, να θυμάστε ότι γνώρισες ανθρώπους φιλομαθείς, εγκάρδιους και φιλόξενους. Ως αναγνώστρια και από των βιβλίων σου, οφείλω να πω ότι οι ιστορίες σου είναι τόσο ζωντανές και δίνεις τον αναγνώστη το ερέθισμα να ταυτιστεί με τους ήρωες. Γράφεις πολύ όμορφες ιστορίες, με απλό λόγο, περιγράφεις πολύπλευρα τις ανθρώπινες σχέσεις. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Για το μη με λησμόνι, σε καθυλώνει με την απλή αφήγηση και την ανατρεπτική πλοκή. Πώς έκανα λίγο να το πω. Και καλά θα πήγες ως εδώ. Μιλά για τη δύναμη που κρύβει ο καθένας μέσα του. Και όταν αυτή φανερωθεί, σαρώνει τα πάντα στο διάβα της. Εγώ αυτό εισέπραξα από το βιβλίο. Και αυτή είναι η δύναμη που πρέπει να βρει ο καθένας μας μέσα του. Όσο για την Οκρέσα, ο καθένας μας μπορεί να ταυτιστεί με τους ήρωες. Μία φράση κράτησα. Κανένας έρωτας δεν σε πάει τόσο μακριά όσο αυτός που οδηγείται από τα ένστικτα. Τέλος, στην Ουρανόεσα, ιστορικά γεγονότα αποκτούν σάρκα και οστά. Αγάπες που δεν έχουν χαθεί στο πέρασμα του χρόνου. Ίδρυκες, τελετές, μυστήρια. Όλα αυτά σε απορροφούν, σε ταξιδεύουν και μαθαίνεις πράγματα για την πατρίδα σου. Φίλες και φίλοι, το ταξίδι της Ουρανόεσας, η περιπέτειά της, την Φλόρινα, ξεκινάει απόψε με όμορφες μουσικές, συγκινητικά τραγούδια και μαγευτικές μουσικές. Ουρανόεσα της καρδιάς μας, Ουρανόεσα που απόψε περιπλανήθηκε στις ψυχές μας, καλό ταξίδι λοιπόν. Σας ευχαριστούμε όλους που βρεθήκατε εδώ απόψε, την χορωδία μας ειδικά. Καλημέρα στην Ουρανόεσα και στο Πολύ. Έτσι, για να κλείσουμε την βραδιά,
Εγώ θα παραμείνω, βέβαια θα είμαι πολύ ώρα εδώ, σίγουρα θέλετε και να σας υπογράψω τα σχολεία μου και να τα πούμε έτσι. Θα δεν μου κάνετε ερωτήσεις ακόμα εδώ πέρα. Λοιπόν, πραγματικά θα μείνει χαρασμένη αυτή η βραδιά, δεν ξέρω αν θα υπάρξει ξανά εύκολα τέτοια παρουσίαση. Τόσο μεγάλη παρουσίαση με τόσους ανθρώπους να συμμετέχουν για μένα, για το βιβλίο μου, είναι συγκλονιστικό και είναι συγκινητικό. Θα την κουβαλάω μαζί μου αυτή την εμπειρία, να ξέρετε. Θα την κουβαλάω για πολύ καιρό μαζί μου, φαντάζομαι όσο ζω. Και μπορεί και να τη δείτε και σε κάποιο βιβλίο αυτή την εμπειρία, γιατί πραγματικά είναι πολύ όμορφη και πολύ συγκλονιστική. Ειδικά με το κλείσιμο εδώ σε ένα πολύ ωραία, το οποίο το λατρεύω. Και είναι μια πολύ ωραία ευκαιρία να το βάλω σε ένα βιβλίο μου, γιατί δεν το έχω βάλει σε κανένα. Λατρεύω αυτό το τραγούδι πολύ και δεν το έχω βάλει πουθενά. Που ξέρετε, μπορεί κάποια στιγμή μελλοντικά να δείτε έτσι κάποιος από εδώ μέσα σε βιβλίο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά.